Καλημέρα, Λεωνίδα. Καλημέρα. Καλώς ήρθες στο Λόγος με On podcast. Ευχαριστώ πολύ που δέχτηκες να μιλήσουμε για την πιο πρόσφατη σου εμπειρία. Είσαι μπαμπάς 3 παιδιών Σωστά. και το μικρότερο γεννήθηκε πριν λίγες εβδομάδες στο σπίτι. Σωστά. Θέλεις να μου πεις λίγα λόγια για σένα πριν ξεκινήσουμε? Φυσικά. Ονομάζομαι Λεωνίδας Φωτίου. Γεννήθηκα εδώ στην Αθήνα. Έχω σπουδάσει στην Ελλάδα, μεταπτυχιακό στην Αγγλία και ένα δεκτορικό στη Γαλλία πάνω στο χώρο του supply chain risk. Με τις δουλειές γενικότερα έχω εργαστεί στην Αγγλία, στην Ελλάδα, στην Ελβετία, στη Γερμανία, τώρα βρίσκομαι στη Σαουδική Αραβία και είμαι στο χώρο του supply chain. Ωραία. Η γυναίκα σου είναι η Άννα, όταν εξέφρασε την επιθυμία ή τη σκέψη να γεννήσει στο σπίτι. Πώς ήταν η πρώτη σου αντίδραση και τι σκέφτηκες? Η πρώτη αναφορά που είχε γίνει ήταν στο δεύτερο παιδί, στον Λούκα, στη Γερμανία. Και όταν εξέφρασε η Άννα την επιθυμία να κάνουμε τη γέννα στο σπίτι, αυτομάτως πάγωσα, αγχώθηκα και ενστικτωδώς η πρώτη μου απάντηση ήταν όχι. Το νοσοκομείο, να είμαστε στα σίγουρα, να έχουμε το κεφάλι μας σίγουρο. Σκεφτόμενος όμως τα συναισθήματά μου και όλο αυτό και υπό την καθοδήγηση και λίγο την πίεση της Άννας να μάθω, συνειδητοποίησα ότι δεν γνωρίζω και πολλά πράγματα σχετικά με τη γέννα. Και η πρώτη μου αντίδραση στο να πω αμέσως όχι ήταν περισσότερο τα ένστικτά μου να προστατεύσω την οικογένεια, να προστατεύσω την Άννα. Γι' αυτό και χωρίς να το σκεφτώ πολύ, είπα αμέσως πάμε στο νοσοκομείο. Προσπαθήσαμε να βρούμε στη Γερμανία για να κάνουμε γέννα στο σπίτι. Μετά από μία συζήτηση που είχα, αφού με παρότρινε η Άννα, με μία midwife στην Γερμανία. Και εφόσον έκανα όλες τις ερωτήσεις και μου εξήγησε περισσότερο την όλη διαδικασία, δεν μου φάνηκε και τόσο τρομερό όσο νόμιζα στην αρχή. Και έτσι δέχτηκα. Δυστυχώς δεν βρήκαμε για να κάνουμε τη γέννα στο σπίτι στη Γερμανία και πήγαμε στο νοσοκομείο. Ήμουνα κατά τη διάρκεια της γέννας του Λούκα στο νοσοκομείο μέσα στο χώρο, στο δωμάτιο, και ήμουνα πολύ κοντά με την Άννα. Ήμουνα εκεί κατά την όλη διαδικασία και με το που βγήκε ο Λούκα ήταν ότι πιο κοντά μπορούσε να γίνει. Δεν ήταν ακριβώς νοσοκομείο, ήταν ο χώρος λίγο πιο ωραίος. Οπότε όλη αυτή η διαδικασία μου άρεσε, με εντυπωσίασε και πραγματικά όταν η Άννα, ευλογηθήκαμε με το τρίτο παιδί, με τον Θεόδωρο, και η Άννα ήθελε να κάνουμε τη γέννα στο σπίτι, ήμουνα πολύ πιο ενημερωμένος και γνώριζα τη διαδικασία καλύτερα. Και εφόσον είχαμε και συζητήσεις, τις ερωτήσεις και όλα τις λεπτομέρειες τις οποίες είχα στο μυαλό σαν διαδικαστικά για να σιγουρευτώ ότι όλα θα πάνε καλά ή τι να προσέχουμε, δέχτηκα να γίνει η γέννα στο σπίτι. Και πρέπει να πω ότι δεν το μετανιώνω καθόλου, ήταν πάρα πολύ μια καταπληκτική εμπειρία. Ζώντας πλέον στην Ελλάδα και όχι στη Γερμανία που είναι πιο διαδεδομένη αυτή η επιλογή, αυτό έπαιξε ρόλο για σένα στην απόφαση και στον προγραμματισμό της γέννας στο σπίτι? Περισσότερο ήταν το ότι η εμπειρία που είχα από το νοσοκομείο στη Γερμανία ήταν μεταξύ του τι συμβαίνει εδώ στην Ελλάδα, που κλείνεις το ραντεβού περίπου με τον γιατρό και διαλέγεις το μευτήριο και πηγαίνεις εκεί,
και με το σπίτι ήταν κάτι λίγο ενδιάμεσο. Στη Γερμανία ήμουν τελείως αμύδεος. Ήμουν τελείως αδιάβαστος, ας πούμε. Δεν μπορώ να πω ότι από θέμα εμπιστοσύνης του συστήματος στην Ελλάδα ή του συστήματος στη Γερμανία ή εάν οι γένες στο σπίτι είναι πιο διαδεδομένες εκεί ή εδώ, είχε διαφορά. Είχε περισσότερο με τη δική μου ενημέρωση και σαφώς με τη διαδικασία και την υγεία και το πώς πήγαινε η όλη εγκυμοσύνη με την Άννα. Δεν υπήρχαν κάποια προβλήματα, όλα ήταν φυσιολογικά, άρα δεν υπήρχε κάποια αφορμή ή κάποια αιτία να δικαιολογήσει να γίνει στο νοσοκομείο, στο γιατρό. Στην Ελλάδα, ναι, αυτό νομίζω ότι έχει να κάνει καθαρά με την ΜΕΑ που σε γνώρισα με σένα, Δήμητρα. Έχει να κάνει με την εμπιστοσύνη. Από τη στιγμή που δημιουργήθηκε αυτή η εμπιστοσύνη και όλες οι ερωτήσεις και απαντηθήκανε, δεν είχα κάποιο άγχος ή κάποια φοβία στο πώς θα γίνει. Υπήρχε σιγουριά και αυτό μου δημιούργησε την εμπιστοσύνη για να προχωρήσουμε με τη Γέννα στο σπίτι. Τώρα εσύ ήσουν και παρόν σε σχεδόν όλες τις εξετάσεις και τις συναντήσεις στην εγκυμοσύνη. Πώς βίωσες την παρακολούθηση, τα ραντεβού της εγκυμοσύνης και πώς ήταν οι αντιδράσεις του περιβάλλοντός σας, το είχατε επικοινωνήσει? Ναι, αλλά περισσότερο είχε φοβία η Άννα να το επικοινωνήσουμε. Και εγώ λιγάκι, γιατί γνώριζα ότι δεν είναι η συνήθις οδός. Οπότε όλοι θα τους φανεί περίεργο σε όλους τους οικείους μας και περισσότερο στους παππούδες, στις γιαγιάδες, στους γονείς μου. Ναι, ήμουνα σε όλες τις εξετάσεις, γιατί ήθελα και να συμπαρασταθώ, αλλά και να νιώσω κι εγώ όσο γίνεται πιο κοντά στην όλη διαδικασία. Ακριβώς επειδή σαν άντρας είμαστε εκτός, δεν νιώθουμε τόσα πολλά, δεν συμμετέχει το σώμα μας στη μεταμόρφωση που συμβαίνει κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Είμαστε λίγο περιφερειακοί για υποστήριξη και ήθελα να είμαι εκεί και για την Άννα, αλλά και από περιέργεια και να δω, ήταν και για μένα, να συμμετέχω όσο γίνεται περισσότερο. Το οποίο αυτό με βοήθησε και στο να είμαι και πιο σίγουρος και λιγότερο αγχωμένος για να κάνουμε τη Γέννα στο σπίτι. Εφόσον όλα πηγαίνανε καλά και σιγουρευτήκαμε και με την Άννα και είπαμε το OK να κάνουμε τη Γέννα στο σπίτι, ενημερώσαμε τους οικείους μας. Όπως ήταν το αναμενόμενο, οι περισσότεροι αντιδράσανε με έκπληξη, με λίγο φόβο. Παιδιά, τι πάτε να κάνετε? Και μπορούσα να δω ακριβώς στις αντιδράσεις των οικείων μου την αντίδρασή μου, τη δική μου όταν ήμουν στη Γερμανία. Ήταν κάτι το μη συνηθισμένο, έτσι όπως έχει γίνει αυτές τις μέρες το νοσοκομείο να είναι το στάνταρ. Και η αυτόματη αντίδραση όλων ήταν «Όχι, τι πάτε να κάνετε και αν είστε σίγουροι και να προσέχετε» και όλα αυτά. Αλλά ήταν φόβος που πήγαζε από μη σωστή ενημέρωση ή μη να έχουν διαβάσει. Και άμα το σκεφτούμε κιόλας, από παιδιά δεν έχουμε εκπαιδευτεί, δεν μας έχει πει κανένας για το πώς να είμαστε γονείς, για το πώς έρχονται τα παιδιά στον κόσμο στην πράξη, γιατί είναι πολλές πρακτικές λεπτομέρειες στην όλη διαδικασία που αγνοούμε. Είμαστε λίγο από την τηλεόραση, τι έχουμε δει και πάμε. Και όλοι αυτοί αυτό έχουν σαν στάνταρτ. Οπότε, ναι, ήταν το αναμενόμενο. Τους εξηγούσα, τους έλεγα λίγα πράγματα. Το οποίο δεν μπορώ να πω τους άλλους εκείνη τη στιγμή την άποψη, αλλά
δίνοντάς τους να καταλάβουν ότι το έχουμε ψάξει λίγο παραπάνω, ότι δεν υπάρχει κάποιος λόγος. Οι εξετάσεις είναι καλές, οι γιατροί λένε ότι όλα πάνε καλά, άρα γιατί να βγάλουμε την πιθανότητα του να κάνουμε τη γέννα στο σπίτι εφόσον όλα είναι καλά. Και με αυτή την επιχειρηματολογία και με τη σιγουριά όλα τουλάχιστον δείχνανε μια κατανόηση. Αλλά μέχρι εκεί δεν είχαν πιστεί. Αυτό έγινε εκ του αποτελέσματος. Ωραία. Και φτάνουμε στη μεγάλη μέρα, ξεκινάει ο τοκετός. Περιμέναμε αρκετές ώρες μέχρι να γεννήθει το παιδί. Τι συναισθήματα είχες μέχρι να έχουμε το αίσιο τέλος σε όλη αυτή τη διαδικασία? Πρέπει να πω ότι ήταν πάρα πολύ αγχωτική η όλη εμπειρία, αλλά έχοντας εμπιστοσύνη και σε εσένα αλλά και στην Άννα, υπενθύμιζα στον εαυτό μου ότι όλα έχουν πάει φυσιολογικά μέχρι στιγμής, εξετάσεις όλα, άρα γιατί να μην πάει καλά και αυτό. Ίσως και ήμουν λίγο περισσότερο αγχωμένος για να μην αγχώσω την Άννα. Να προσπαθήσω να είμαι όσο πιο παραγωγικός και βοηθητικός στην όλη τη διαδικασία, να μην δημιουργήσω κάποιο πρόβλημα εκεί που δεν υπάρχει. Και ναι, από τη στιγμή που σπάσανε τα νερά της Άννας μέχρι να μπουν οι συστολές σε μία διαδικασία, περάσανε πάρα πολλές ώρες. Εκεί έπρεπε να διαχειριστώ και την Άννα, όπου σαφώς ήταν πολύ πιο ευάλωτη, ήταν αγχωμένη, μετά δεν ήθελε να πάει στο νοσοκομείο, ήθελε να γίνει γέννα στο σπίτι, οπότε προσπαθούσα να διαχειριστώ την Άννα, τα δικά μου τα συναισθήματα και το άγχος και τους οικείους τριγύρω, οι οποίοι ήταν και αυτοί αγχωμένοι, να ρωτάνε, τι γίνεται, πώς πάτε, και τα παιδιά, να μην επηρεάσουμε και τα παιδιά, τον Φίλιππο και τον Λούκα, όσο λιγότερο γίνεται. Δεν ήταν τα συναισθήματα πάρα πολλά, αλλά σαν διαδικασία ήμουνα όσο πιο κοντά γινότανε. Αυτό το οποίο συνειδητοποίησα είναι ότι το μεγαλύτερο ρόλο στην όλη και στην εγκυμοσύνη, αλλά κυρίως κατά τη διάρκεια της γέννας, έχει να κάνει το άγχος στη γυναίκα. Όσο πιο ήρεμη είναι, όσο πιο αυτή η ηρεμία, να μην υπάρχει το άγχος, είναι που βοηθάει τον οργανισμό και το σώμα να κάνει αυτό για το οποίο έχει φτιαχτεί, να κάνει τη γέννα. Δεν χρειάζεται ούτε άγχος, ούτε πίεση, ούτε οτιδήποτε. Άρα είναι, και το είδα αυτό στην πράξη, ότι η μητέρα, εφόσον είναι αγχωμένη, μπλοκάρει και δημιουργεί όλα τα προβλήματα. Είναι τόσο εύκολη η γέννα εάν η γυναίκα και η μητέρα είναι όσο πιο χαλαρή γίνεται. Αυτό είναι ναι. Και φυσικά όταν έγινε που ξεκινήσαν οι συστολές και εκεί κάπως ηρεμήσαν, που υπήρξε λίγο το θα πάμε στο νοσοκομείο, δεν θα πάμε γιατί ήταν πολλές οι ώρες. Μόλις ηρέμησε η Άννα και είχαμε κάνει κάποια συζήτηση, και εφόσον ηρέμησε ότι όλα είναι σαν περιβάλλον, είναι σταθερά, υπάρχει υποστήριξη ανεξαρτήτως ποιου σεναρίου θα εξελιχθεί στην τελική φάση, αυτό ήταν που κάπως αναφέθηκε, χαλάρωσε, με αποτέλεσμα οι συστολές να επανέλθουν. Φαίνεται ότι το άγχος κρατούσε τις συστολές από με το που ξεκίνησαν οι συστολές, μπήκε σε ένα ρυθμό, και φυσικά το να είμαι δίπλα και μέσα στο σπίτι με ανθρώπους κοντινούς ήταν μια πάρα πολύ όμορφη εμπειρία. Ποιος τελικά είναι ο ρόλος του συντρόφου για σένα
Τι θα έλεγες σε μελλοντικούς μπαμπάδες? Είναι σημαντικό να είναι παρόντες? Ποιος είναι ο ρόλος του στον τοκετό? Σαφώς είναι υποστηρικτικός. Δεν μπορούμε να κάνουμε διαφορετικά. Ε, η μία συμβουλή που έχω να πω είναι ότι θα πρέπει να ενημερωθούν. Η ενστικτώδης αντίδραση του προστάτη που έχουμε σαν ρόλο είναι σημαντική και μπορούμε να εκτελέσουμε τον ρόλο μας, χωρίς όμως να κάνουμε και να αντιδρούμε χωρίς να γνωρίζουμε τι είναι καλύτερο και για την μητέρα και για το παιδί, γιατί αυτός είναι ουσιαστικά ο ρόλος μας, να πάρουμε μία απόφαση, να επηρεάσουμε προς την καλύτερη και πιο υγιή απόφαση για το παιδί και για τη μητέρα. Η συμβουλή που έχω να δώσω σε όλους τους μπαμπάδες είναι ότι ενημερωθείτε, διαβάστε, κάντε έρευνα, ό,τι ερωτήσεις έχετε προσπαθήστε να μιλήσετε με ανθρώπους, όχι μόνο με γιατρούς, με φίλους, με ΜΕΕΣ, ό,τι περισσότερες πληροφορίες μπορείτε να πάρετε. Η γέννα στο σπίτι είναι μια καταπληκτική εμπειρία. Ένιωσα πραγματικά όσο πιο κοντά γίνεται στη γέννα και βλέποντας και το μωρό να βγαίνει εκείνη τη στιγμή μέσα στην πισίνα, γιατί η γέννα έγινε μέσα σε πισίνα, σε φουσκωτή πισίνα. Εγώ συγκινήθηκα, έβαλα τα κλάματα. Ήτανε όσο πιο κοντά γινόταν να είμαι δίπλα στην Άννα που έδινε ζωή στο τρίτο μας παιδάκι. Αξίζει πραγματικά. Η όλη εμπειρία του νοσοκομείου είναι λίγο take away. Παραγγέλνουμε τηλεφωνικά και η παραγγελία σας είναι έτοιμη, ελάτε να το παραλάβετε. Χάνουμε, εμείς σαν άντρες δεν έχουμε την πολυτέλεια, δεν νιώθουμε ό,τι νιώθει η γυναίκα με τις αλλαγές της ορμονικές, με το να μεγαλώνει η κοιλίτσα της, να νιώθει πώς κουνιέται το μωρό μέσα στη κοιλιά. Δεν τα νιώθουμε όλα αυτά. Εμείς είμαστε λίγο εκτός. Και ο μόνος τρόπος για να νιώσουμε λίγο μέρος της όλης διαδικασίας και να μην είναι μια απλά παραγγελία, μια διαδικαστική πράξη, διεκπεραιωτική πράξη, είναι να είμαστε όσο πιο κοντά γίνεται κατά τη διάρκεια της γέννας. Να δούμε πώς νιώθει και η γυναίκα, πώς περνά τις διάφορες φάσεις, όταν έρχεται ο πόνος, τα συναισθήματα, πώς μπορώ να βοηθήσω. Εκείνη τη στιγμή όταν η Άννα πονούσε πάρα πολύ, ήθελε να με αγκαλιάσει. Με το που με αγκάλιαζα, οι πόνοι της μίκραιναν. Και ένιωθα πολύ καλά, βοηθώντας στο να μην πονάει τόσο πολύ και να διευκολύνω την όλη διαδικασία. Άρα, πραγματικά ενημερωθείτε, μάθετε και εφόσον όλα πάνε καλά, είναι μια καταπληκτική εμπειρία που την προτείνω σε όλους. Είναι κρίμα. Μια εμπειρία που συμβαίνει σε όλους μας μία φορά, 2 φορές, 3 στη ζωή μας, να μην την απολαμβάνουμε στον τρόπο που μπορούμε. Αυτό. Θα έλεγες ότι το τοκετό στο σπίτι επηρέασε και το δέσιμο με την Άννα και με το παιδί σε διαφορετικό τρόπο από ότι αν συνέβαινε ενδεχομένως με εφτήριο? Σαφώς. Ένα άλλο σημείο το οποίο παραβλέπεται πάρα πολύ είναι ότι είναι η κούραση. Είναι οι δυσκολίες, είναι όλα αυτά τα φυσιολογικά πράγματα τα οποία ακολουθούν την εγκυμοσύνη και τη γέννα. Όσο πιο μακριά είμαστε,
τόσο λιγότερο καταλαβαίνουμε και υποβαθμίζουμε την κούραση ή το τι περνάει η γυναίκα μας, η μητέρα. Όσο πιο κοντά είμαστε, τόσο μπορούμε να καταλάβουμε τις πρακτικές δυσκολίες και να βοηθήσουμε στην ουσία. Αυτό βοηθάει στην αποφυγή τσακώματα. Υπάρχει καλύτερη κατανόηση μεταξύ του ζευγαριού. Γιατί μπορώ να δω και να καταλάβω πολύ πιο συγκεκριμένα τις δυσκολίες που έχει, πότε είναι πιο κουρασμένη, πότε όχι και πώς μπορώ να βοηθάω στο να μην απλά γίνεται το ξέσπασμα μεταξύ του ζευγαριού χωρίς λόγο και αιτία. Και μέσα σε αυτές τις διαδικασίες, έχοντας λιγότερους τσακωμούς, λόγω κούρασης, όχι τίποτα άλλο, και του ενός και του άλλου. Υπάρχει καλύτερη επικοινωνία, λιγότερη τσακωμή, άρα είναι θετικό και στο ζευγάρι. Λιγότερη τσακωμή, καλύτερη συνεργασία, είναι πιο εύκολη όλη η διαδικασία. Και κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης, σαφώς εκεί το ζευγάρι έρχεται και πιο κοντά. Γιατί είναι ένα σημείο το οποίο η γυναίκα είναι πάρα πολύ ευάλωτη και εκεί πραγματικά ο ρόλος του άντρα σαν προστάτης μπορεί να το προσφέρει αυτό, να την προστατεύσει, να την βοηθήσει όσο γίνεται. Άρα ναι, δεν πιστεύω ότι μπορούμε να έρθουμε πιο κοντά σαν ζευγάρι στη δημιουργία μιας νέας ζούλας. Και βλέποντας την Άννα να γεννάει και ήσουν ακριβώς εκεί, επηρέασε την εικόνα που είχες μέχρι τώρα για την Άννα, τη σχέση σας? Προσθέθηκαν καινούργια πράγματα? Σαφώς, γιατί πηγαίνει πάλι στο καθημερινό. Όταν έχουμε πολλά παιδιά, δουλειές, προβλήματα, αυτά φεύγουν. Αλλά εκείνη τη στιγμή είναι μια μαγική στιγμή και πραγματικά βλέπεις τη μαγεία της μητέρας στο να δημιουργεί, να φέρνει στον κόσμο μια νέα ζωή. Εκεί πραγματικά τα συναισθήματα δεν περιγράφονται. Είναι κάτι το μοναδικό, το μαγικό. Συγκινήθηκα πάρα πολύ σαφώς και νομίζω ότι η κορύφωση μιας γυναίκας είναι εκείνη τη στιγμή που φέρνει στον κόσμο μια νέα ζωή. Ακούγεται κάποιες φορές από άντρες που λένε «Δεν θέλω να δω το μωρό να γεννιέται». Φοβούνται μήπως δεν μπορέσουν να ξαναδούν τη γυναίκα τους ως σύντροφο. Τι θα έλεγες? Ναι, το καταλαβαίνω αυτό. Δεν υπήρχε θέμα στη δική μου περίπτωση, ούτε στη Γερμανία που είδα που ήμουν κατά τη διάρκεια της γέννας στο νοσοκομείο, ούτε τώρα. Ίσα-ίσα μπορώ να πω ότι σε κάθε φορά και στη γέννα που ήμουν εκεί, αγάπησα την Άννα ακόμα περισσότερο. Χρειάζεται λίγος χρόνος φυσικά το σώμα της γυναίκας να επανέλθει, αλλά στο κομμάτι του σεξ ή στο κομμάτι το ερωτικό, μόλις φύγει το άγχος, μόλις φύγει όλα αυτά τα συναισθήματα, όλη αυτή η πίεση, όλο αυτό και επανέρχεται. Δεν είναι κάτι το τρομερό ή κάτι το περίεργο. Δεν υπάρχει κανένα απολύτως θέμα και δεν θα μπορούσα να το συγχωρέσω γνωρίζοντας την εμπειρία να είμαι εκεί την ώρα που έρχεται το παιδάκι στον κόσμο. Δεν θα ήθελα σε καμία περίπτωση να το χάσω. Γνωρίζοντας τώρα και έχοντας ζήσει αυτή την εμπειρία, σε καμία περίπτωση, για οποιοδήποτε λόγο, δεν θα ήθελα να το χάσω αυτό. Ωραία. Γιατί πιστεύεις ότι δεν επιλέγουν περισσότερα ζευγάρια να γεννήσουν στο σπίτι? Στην Ελλάδα είναι λιγότερο του 0,5%. Είναι τόσο,
Νομίζω ότι είναι όλα λίγο πιο fast production, fast foods. Δεν υπάρχει σωστή ενημέρωση, όπως είπα προηγουμένως. Δεν υπάρχει ενημέρωση στα σχολεία, δεν υπάρχει από τους γονείς, δεν υπάρχει σαν κοινωνία, δεν ενημερωνόμαστε σωστά. Έχει βολευτεί, ας πούμε, όλη η κοινωνία στο σύστημα, το εύκολο. Πάμε στο γιατρό, νοσοκομείο, τελείωσε. Το οποίο όμως δεν είναι και το φυσιολογικό, αν το σκεφτούμε. Δεν ήταν πάντα στην ιστορία του πάμε στο νοσοκομείο. Πρόσφατα έχει γίνει αυτό. Παλιότερα γινόντουσαν στα σπίτια, γινόντουσαν στα χωράφια, γινόντουσαν αλλού. Εδώ στην Ελλάδα νομίζω, και το βλέπω αυτό και στις χώρες της Ανατολής, της Μέσης Ανατολής, νομίζω ότι είναι περισσότερο το κοινωνικό, είναι περισσότερο η ευκολία, είναι περισσότερο το ότι έχω βεβαρημένο πρόγραμμα, θα κλείσω μια κεσαρική από εδώ, μπαίνω, βγαίνω με ένα μωράκι. Το οποίο όμως έχει πολλές, εσύ τα ξέρεις καλύτερα, έχει πολλές επιπλοκές όσον αφορά το να έρθει το γάλα στην ώρα του με το μωράκι. Σαφώς ο θυλασμός είναι πιο υγιές από το μπουκάλι με τη φόρμουλα, το γάλα. Όλα αυτά λειτουργούν προβληματικά μέσω κεσαρικής. Σαφώς άμα είναι φυσιολογικό στο γετό στο νοσοκομείο είναι ok, αλλά στο νοσοκομείο γίνεται πιο... Δεν είσαι με τους ανθρώπους σου, δεν είσαι στο χώρο σου, αλλά δεν μας έχει πει κανένας, δεν έχει ενημερώσει ότι υπάρχει άλλη εναλλακτική. Άρα όλα τα ζευγάρια και οι νέοι, όταν δεν έχουν ενημερωθεί και όταν οι γιατροί τους σπρώχνουν προς το νοσοκομείο, πώς θα... Και όταν υπάρχει και κοινωνική πίεση, όταν όλοι οι τριγύρως έχουν πάει στο νοσοκομείο, πώς θα έχεις εσύ τη δύναμη να μην πας? Και όλη αυτή η πίεση κοινωνική βοηθάει στο να σπρώχνει όλα τα ζευγάρια στο νοσοκομείο. Ανέφερες ότι ήταν πάντα φυσιολογικό και να γεννάνε σπίτι οι γυναίκες και στα χωράφια. Παλιότερα όμως είχαμε πολύ υψηλότερη θνησιμότητα και αυτό είναι και το κύριο επιχείρημα, ότι δεν θέλουμε να επιστρέψουμε στην εποχή των γιαγιάδων μας που πεθαίνανε 2 από τα 8 παιδιά, ας πούμε. Είναι τελικά ασφαλής ο τοκητός χωρίς γιατρό? Είναι. Εκ του αποτελέσματος. Τι τον κάνει ασφαλή, κατά τη γνώμη σου? Ασφαλή τον κάνει το να υπάρχουν άνθρωποι που γνωρίζουν το τι να κάνουν. Και αυτό είναι οι ΜΕΕΣ. Και στη Γερμανία, στο νοσοκομείο που ήμασταν, οι ΜΕΕΣ γέννησαν το παιδάκι. Η γιατρός της βάρδιας στη Γερμανία υπήρχε μόνο σε περίπτωση που υπάρξει κάτι κλινικά προβληματικό. Και αυτός ήταν και ο λόγος που ήμουνα πιο ανοιχτός και θετικός στη γέννα στο σπίτι. Από τη στιγμή που δεν υπάρχει κάποιος λόγος, όλες οι εξετάσεις και το παιδάκι και η μητέρα είναι φυσιολογικά και πηγαίνουν όλα καλά και ο γιατρός είναι ικανοποιημένος από την πορεία της εγκυμοσύνης, δεν υπάρχει κανένας απολύτως λόγος να μην μπορεί να γίνει γέννα στο σπίτι. Εφόσον υπάρχει μέσα, σαφώς μόνοι μας δεν θα μπορούσαμε να το κάνουμε, να φέρουμε 1-2 ανθρώπους, δικούς μας φίλους και να γίνει. Πρέπει να υπάρχει κάποιος άνθρωπος που να γνωρίζει όλα τα στάδια, να γνωρίζει αν τυχόν υπάρξει κάποιο πρόβλημα. Και αυτό το οποίο εμένα με έκανε να νιώσω λιγότερο άγχος ήταν το ότι είχαμε ήδη σχεδιάσει το Plan B, το σχέδιο Β, το σχέδιο Γ. Τι συμβαίνει εάν πρέπει να πάμε στο νοσοκομείο? Υπήρχε γιατρός, όλα ήταν στην τέλεια. Θέλαμε 10-15 λεπτά να πάμε στο νοσοκομείο, άρα
Η διαφορά του παλιά με το τώρα είναι ότι τώρα έχει προχωρήσει και η επιστήμη, υπάρχουν εκπαιδευμένοι άνθρωποι, δεν είναι βάση εμπειρίας, αλλά είναι βάση επιστήμης. Υπάρχουν τα μέσα, δεν θα ανεβούμε στο άλογο να πάμε στο διπλανό χωριό, θέλουμε 1 ώρα. Όλα είναι, υπάρχει υποστήριξη και υπάρχουν και οι τρόποι να υποστηριχθεί η υγιεινά στο σπίτι, ανεξαρτήτως του που βρισκόμαστε. Η διαφορά του τότε με το τώρα έχει να κάνει καθαρά με την ενημέρωση, έχει προχωρήσει η επιστήμη. Δεν υπάρχει λόγος, όχι ανησυχίας, είναι ένα πάρα πολύ ασφαλές, φυσιολογικό πράγμα. Ναι, αυτό. Άκουσες και τις πρόσφατες εξελίξεις που χρειάστηκε να ενεργοποιηθούμε γιατί κινδύνευε το Υπουργείο Υγείας να μειώσει τα επαγγελματικά δικαιώματα των ΜΕΟΝ και να τεθούν υπό εποπτεία ιατρικού προσωπικού. Θες να πεις κάτι πάνω σε αυτό? Σχετικά με τα κίνητρα και γενικότερα με όλο αυτό, δεν μπορώ να πω ότι ο στόχος ή τα κίνητρα ήταν αθώα. Σαφώς πρέπει να υπάρχει ένας έλεγχος, ώστε οι ΜΕΕΣ που έχουν τα διπλώματα αυτά να είναι σωστά καταρτισμένες. Δεν μπορούμε να παίζουμε με τις ζωές των παιδιών και των μητερών. Από τη στιγμή όμως που υπάρχει ένα σύστημα να εκπαιδεύει σωστά τις ΜΕΕΣ, να υπάρχει ένα πρωτόκολλο το οποίο να εξασφαλίζει και να ξεκαθαρίζει εφόσον όλα είναι φυσιολογικά, να μπορεί να γίνει μια υγιεινά στο σπίτι και σε ποια σημεία όταν οι δικλείδες ασφαλείας, είτε από τον γιατρό ότι το παιδί έχει ένα πρόβλημα, άρα θα πρέπει να πάει στο νοσοκομείο, ή η γυναίκα έχει ένα πρόβλημα, άρα θα πρέπει να γίνει στο νοσοκομείο. Αν δεν υπάρχουν ξεκάθαρες, το να κάνουμε απλά κάθετες έτσι, οριζόντιες μάλλον αλλαγές, παραπέμπει περισσότερο σε έλεγχο χωρίς πρακτική και ουσιαστική έτσι, προστιθέμενη αξία. Μάλλον προσπαθεί να συνεχίσει αυτό που κοινωνικά υπάρχει, το να πηγαίνουμε στα νοσοκομεία, γιατί υπάρχει και είναι μια πολύ μεγάλη αγορά. Υπάρχουν πολύ μεγάλα συμφέροντα. Ώστε να συνεχιστεί το νοσοκομείο σαν το μοναδικό τρόπο, μέσο μάλλον για τις γέννες. Αυτό ελπίζω να μην γίνει οτιδήποτε παραπλήσιο και να δημιουργηθεί, απλά να γίνει σωστά η διαδικασία, ώστε να υπάρχει δυνατότητα σε αυτούς που θέλουν να μπορούν να κάνουν τις γέννες στο σπίτι. Είναι τόσο απλό. Και δεν αφορούσε και μόνο τη ΜΕΑ ως ελεύθερη επαγγελματία, αλλά κυρίως τη ΜΕΑ στο σύνολο, σε κάθε περιβάλλον και εντός μεευτηρίου, να μην μπορεί να κάνει καμία μεευτική πράξη χωρίς ιατρική εποπτεία. Δηλαδή και εντός νοσοκομείου θα περιοριζόταν τελείως ο ρόλος της ΜΕΑς. Αυτό μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση, γιατί στη Γερμανία π.χ. στο νοσοκομείο ουσιαστικά οι ΜΕΕΣ ήταν που η γιατρός ήταν απλά μόνο και παρακολούθηση και σε περίπτωση που οι ΜΕΕΣ την καλέσουν για κάποια επιπλοκή. Άρα από τη στιγμή που όλο αυτό τον καιρό οι ΜΕΕΣ κάνουν όλη τη δουλειά, πώς τώρα, με ποια κριτήρια, πώς βασίστηκε όλο αυτό. Τώρα πάω στο κομμάτι του διδακτορικού μου και της έρευνας και όλα αυτά. Για να φτάσουμε σε μια απόφαση πρέπει να έχει βασιστεί σε μια ανάλυση, σε μια έρευνα, να έχουμε στοιχεία, να έχουμε κάνει μια μελέτη που μας οδηγεί σε αυτό. Από όλο αυτό το οποίο πήγαν να κάνουν, λείπει
η μελέτη, το πώς φτάσαμε σε αυτή την απόφαση. Ναι. Αν βγουν έξω και πούνε ότι όλα τα στοιχεία αυτό και είναι πιστικά, θα πω οκ. Αλλά δεν έχουν δείξει τίποτα. Οπότε, Όχι. Ήταν τελείως το αυθαίρετο. να βγαίνει ο ένας και να λέει έτσι, και μετά από 3 χρόνια, 5, να βγαίνει ένας άλλος και να λέει όχι, το κάνουμε αλλιώς, δεν έχει να κάνει με εμένα, με τον έναν, με τον άλλον. Τι είναι πιο σωστά βάσει δεδομένων, βάσει μιας μελέτης, με νούμερα, με... Ναι. Ήταν έτσι κι αλλιώς παρεξήγηση, όπως είπε και ο Υπουργός, και αντιθέτως τα δεδομένα διεθνώς δείχνουν ότι πρέπει να ενισχυθεί ο ρόλος της ΜΕΑΣ για να είναι μια κοινωνία υγιής. Πάμε όμως πάλι στο δικό σου βίωμα. Γεννήθηκε το παιδάκι. Είχε να ολοκληρωθεί η δήλωση στο ληξιαρχείο και η πρώτη παιδιατρική εξέταση. Πώς ήταν αυτές οι επικοινωνίες? Δύσκολες. Ναι, ήταν λίγο ενδιαφέρον. Αντιμετωπίστηκα από το ληξιαρχείο σαν με δυσπιστία όσον αφορά το αν όντως φέραμε στον κόσμο ένα παιδάκι. Ναι, εκεί νομίζω ότι χρειάζεται λίγο περισσότερο ενημέρωση, αλλά και το κράτος να είναι λίγο πιο οργανωμένο. Δεν υπάρχει ενημέρωση και από αυτούς, γιατί όλοι και όλο το σύστημα, όπως μου είπανε, ότι το πιστοποιητικό γεννήσεως βγαίνει από το νοσοκομείο, και τους ρώτησα εγώ, μα καλά, πώς εμπιστεύεστε κάποιον που δουλεύει σε ένα νοσοκομείο, αν μπορώ να δουλεύω και να βγάζω ψεύτικα, τι διαφορά έχει με μένα που έρχομαι, που σας φέρνω τα... Υπήρχε λίγο δυσκολία στην αρχή, αλλά εντάξει, με τα χαρτιά και με τα πέρα δόθε λίγο, πήρε 2-3 μέρες η διαδικασία, αλλά φαίνεται αυτό, το ότι δεν υπάρχουν πολλές γέννες στα σπίτια, άρα και στους δήμους και τα ληξιαρχεία δεν υπάρχουν και η εμπειρία, αλλά και οι γνώσεις τους. Τους προκαλεί λίγο έκπληξη και ανησυχία, μην τυχόν και εκείνοι κάνουν κάτι λάθος, γιατί δεν το έχουν ξανακάνει. Ελπίζοντας ότι θα υπάρξουν περισσότερες γέννες στο σπίτι, θα το μάθουν και αυτοί και θα γίνει η διαδικασία λίγο πιο απλή και στο γραφειοκρατικό κομμάτι. Και σε σχέση με τον παιδίατρο? Σε σχέση με τον παιδίατρο, ήτανε περίεργος και εκείνος να δει πώς θα πάει όλη η διαδικασία. Ήταν λίγο αυστηρός και στις εξετάσεις του και σε αυτά που μας έλεγε και σε όλα. Αλλά σε τελική ανάλυση έμεινε και έκπληκτος με το ότι τα πάντα ήταν καλύτερα από το φυσιολογικό, από το αναμενόμενο, από το μέσο όρο, τα στατιστικά που είχε, αυτά που περίμενα. Οπότε υπήρχε, έτσι έπρεπε να πείσουμε τον Δήμο για τα χαρτιά, έπρεπε να πείσουμε τον γιατρό για το ότι κάνουμε ό,τι μας έχει πει, ό,τι μας είχες πει εσύ. Και το παιδάκι και μεγαλώνει φυσιολογικά, παραπάνω του φυσιολογικού, μάλλον φυσιολογικά, απλά παραπάνω του μέσο όρο. Το οποίο του είχε αφήσει έτσι μία εντύπωση. Και δείχνει στην πράξη επίσης έλλειψη εμπειριών και από τη μεριά του παιδίατρου. Δεν είχε περιπτώσεις πολλές από γέννες στο σπίτι, οπότε και εκείνος ήταν λίγο στην γκρι ζώνη όπου δεν ήξερε ακριβώς τι να περιμένει και είχε ενδεχομένως και αυτός τις ανησυχίες, να είναι σίγουρος, να είναι λίγο πιο αυστηρός. Δεν έβλαψε η αυστηρότητα, λίγο περισσότερο άγχος σε εμάς. Αλλά ναι, αυτό. Τώρα νομίζω ότι θα μας χρησιμοποιήσει και αυτό σαν παράδειγμα. Αυτό θα σε ρώταγα, ολοκληρώνοντας σιγά σιγά τη συζήτησή μας, και με το περίγυρό σας και με όσους έχετε τελικά επηρεάσει με την απόφασή σας. Τι feedback παίρνετε? Πραγματικά είναι λίγο άσπρο με μαύρο η όλη η εικόνα. Πολύ δυσπιστία, πολύ πίεση στην αρχή. Τι πάτε να κάνετε, είστε σίγουροι, σκεφτείτε το.
Και τώρα είναι το ακριβώς αντίθετο. Τι ωραία που το κάνατε και μπράβο σας και δεν το περιμέναμε και έχουμε εντυπωσιαστεί και όλο αυτό. Ένα τελευταίο για να κλείσω. Η γέννα δεν γίνεται για τους άλλους. Και σε τελική ανάλυση, εγώ σαν πατέρας θέλω να πάρω την απόφαση για το παιδί και για την μητέρα. Τι είναι καλύτερο για αυτούς. Από τη στιγμή που μπορώ και εγώ να ζήσω την εμπειρία όσο πιο κοντά γίνεται, γιατί όχι. Και κλείνω. Ναι, νομίζω δεν χρειάζεται να πούμε κάτι άλλο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σου. Ευχαριστώ και εγώ για όλα.